Μάριο και θέλω να κάνω το καλύτερο για σας, αφού είμαι ο Μάριο και πρέπει να κάνω το καλύτερο πράγμα για σας. Εγώ, Μάριο, έχω και κάποιες ευθύνες. Σίγουρα με αυτό έχω τους φίλους μου. Το Ντίνο, το Purple Dino. Συγγνώμη, η γλώσσα μου δεν είναι πολύ καλή επειδή είμαι αλληλούια ο Μάριο. Ωραία, αυτός είναι ο Χατζιουάντι. Γεια σας, είμαι ο Χατζιουάντι. Ντίνο, πες κάτι. Γεια σας, εγώ είμαι ο Ντίνο Purple Dino. Ναι, ο Purple Dino είναι. Καλά σας λέει. Εγώ, παιδιά, είμαι ο Boom Boom. Ο Boom Boom, παιδιά, είναι πολύ καλός. Χατζιουάντι, εσύ να πεις κάτι. Εγώ τους τρώω όλους, αλλά είμαι φίλος σας. Καλά λέει. Και δεν τρώω κανέναν. Καλά λέει. Επειδή είμαστε φίλοι. Ωραία. Τώρα θα σας μιλήσει στη κάμερα ο Χατζιουάντι. Χατζιουάντι, έλα. Γεια σας, παιδιά. Εγώ έχω πολλές ευθύνες. Πολλές έχει. Ναι, πάρα πολλές έχω να τρώω ανθρώπους. Δεν τρώω ανθρώπους, Χατζιουάντι. Ναι, δεν τρώω ανθρώπους, αλλά τρώω λίγους. Ούτε λίγους ανθρώπους δεν τρως. Ναι, τι μέρα είναι. Σήμερα είναι Τετάρτη. Όχι ρε, σήμερα είναι Πέμπτη. Όχι, σήμερα είναι Πέμπτη. Πέμπτη είναι σήμερα, έχουμε σχολείο. Ξυπνήστε όλοι. Μετά το σχολείο. Κουρασμένος. Παιδιά, όλοι κουράστηκαν στο σχολείο. Όλοι κουράστηκαν. Ακόμα κι εγώ κουράστηκα. Εγώ κουράστηκα, να δεις πόσο κουράστηκε. Πάω να κοιμηθώ λίγο. Παρασκευή. Έχουμε σχολείο. Μετά το σχολείο. Σήμερα ήταν μια τέλεια μέρα επειδή πήγαμε εκδρομή. Κάτσε να σας δείξω την εκδρομή μας. Όχι, δεν θα σας τις δείξω, παιδιά, επειδή είναι... Οι φωτογραφίες είναι πολλές αυτές που θα σας δείξω από την κατασκήνωση. Δεν πρέπει να σας τη δείξω. Ωραία. Ωραία. Τώρα θα μιλήσει ο Χατζιουάντι. Όχι, θα μιλήσει ο Boom Boom. Boom Boom, τι έχεις να πεις? Purple Dino. Μάριο, τι κάνεις? Πέφτω κάτω εγώ. Μη με πατάτε ρε. Γεια σου. Μάριο! Έφυγε ο Μάριο. Ξαναήρθα. Δεν έφυγα ποτέ. Ο Ντίνο, εγώ δεν θέλω να μείνω εκεί. Επειδή εκεί είναι... Δεν θέλω να μείνω στην κατασκήνωση επειδή είναι ανεπίτρεπτο. Αλλά δεν μου άρεσε η κατασκήνωση εμένα. Εμένα ήταν τέλεια. Boom. Δεν είναι τέλεια κατασκήνωση. Τι λες ρε Ντίνο, είναι τέλεια. Οκ, εντάξει, ό,τι θέλεις πες. Ναι, εντάξει. Μάριο, ήταν χάλια κατασκήνωση. Ήταν τέλεια κατασκήνωση επειδή μου έδωσαν κρέας ανθρώπου. Ψέματα λέει. Αλήθεια λέω. Και αυτό το πράγμα είναι τρέιλερ. Τώρα αυτό που βλέπετε είναι τρέιλερ. Δεν είναι τρέιλερ. Χτυπάει το τηλέφωνο. Πάω να το σηκώσω. Περιμένετε με.